Ναι, ναι. Πολύ ωραία. Πολύ ωραία. Μπράβο Τάσο. Πολύ ωραία. Πολύ ωραία. Έχει και ηχό. Μπράβο. Μετά θα πάμε το απόγευμα τη Βαρβάρα με τη Δήμητρα. Άντε μπράβο, μπράβο, μπράβο. Πολύ ωραία. Μπράβο, μπράβο. Αυτό το βράδυ σκορδανιά. Το καλάθι που είναι πίσω τι είναι. Πώς με τα πράγματά μας. Νερό, σταφύλια, ηλιές, ντομάτες, θα πάμε βόλτες, θα τρώμε. Όχι, για το χιλιά μας, το πίσω και το... Είναι κορμπαγκάζ, θα βάλουμε μέσα τις τροφές μας. Θα πάμε μια βόλτα, θα πάμε βόλτες. Θα πάμε μέσα. Μπράβο, μπράβο, μπράβο.